Γιατί να πάει εκεί φωνή. Για να δούμε. Παγωμένη. Αυτή η σώμα αυτή η ώρα. Θα κάτσω εδώ και θα περιμένω. Θα περιμένω να σταθεί η σούμπα, να φάω και μετά... Επενέστε Σκρούτζ! Τι σημαίνει? Σκρούτζ, εδώ είμαι. Τι είσαι? Ιάκωβε. Ναι, είσαι ο Ιάκωβος Μάριος, ο συνεταίρος μου, έχει πεθάνει τόσα χρόνια. Τι θέλεις εδώ πέρα σε καιρό στη νύχτα? Ήρθα να σου πω ότι απόψε θα σε επισκεφτούν 3 πνεύματα. Όχι, όχι. Δεν θέλω να έρθει ένα πνεύμα, αφήστε με στην ησυχία μου. Γιατί? Πρέπει να τα ακούσεις με προσοχή. Γιατί έχεις αυτές τις αλυσίδες πάνω σου. Αυτές τις αλυσίδες τις έφτιαξα μόνος μου όσο ζούσα. Και τώρα θα τις έρνω για πάντα. Έτσι κι εσύ. Έχεις φτιάξει τις δικές σου αλυσίδες και οι δικές σου είναι πιο βαθιές και πιο μεγάλες. Σε παρακαλώ, Ιάκωβε, μην λες τέτοια λόγια που πάνε. Γιατί να σου βάλω να τις είδες εσύ σαν τακτικός με τους λογαριασμούς, δουλειές. Τις δουλειές, τους λογαριασμούς, δουλειά μου ήταν στην ανθρωπίνη. Θα τους προσφέρω αγάπη, ελεημοσύνη, εγώ δεν έκανα τίποτα. Και να το πλανιέμαι και θα του βαλάω για πάντα αυτές τις αλυσίδες. Έτσι θα του βαλάς και εσύ τις δικές σου. Παρακαλώ, Ιάκωβε, δεν μου λες τέτοια λόγια. Θα περάσει καλά που σε συμμετέχει. Του είπες, πες μου λόγια που δεν πιάσεις καλύτερα. Δεν έχω να σου δώσω προβλήματα, παιδιά. Μόνο να ακούσεις τι θα σου πούν τα 3 πνεύματα. Θέλω να έρθει κανένα πνεύμα. Πρέπει να φύγω τώρα. Θα μας ζητούν ψηλά στον ουρανό. Ο Χρήστος μην είναι λίγο ακόμα. Πες! Πού πας? Πες!